Μιχάλης Αλούστρος. Και εκεί στα Νόγια να πούμε, πήγαν κάτι Γάλλοι αρχαιολόγοι να φτάνε κάτι καφές και αυτά. Αυτός ο Γάλλον ο τσίπο υπεύθυνο, ας πούμε, κάθε μεσημέρα πέλε στο καφενείο, να τρώει κάτι να πίνει έναν τσίπορο. Κάθετον εκεί κάτω, απέναντι ήταν ο Γάλλος, ο Μιχάλης ο Σαλούστρος. Ο Γάλλον πίνε να τον κάθε μέρα. Bon appétit, bon appétit. Άκουσα από τη μέρα και έξερε, έλεγα τον Μιχάλη Σαλούστρος. Κάθε μέρα ο Γάλλον, κάθε μεσημέρα. Bon appétit, bon appétit. Ο Γάλλος από τη μέρα. Μιχάλη Σαλούστρος, Μιχάλη Σαλούστρος. Πιάνε τον ο καφετζής, λέει τον Χριστέ, πασιοχωρέτε. Bon appétit θα πει καλή όρεξη. Πάντα πως λέει καλή όρεξη και εσύ λες αυτό τον Μιχάλη Σαλούστρος. Λες τον εσύ bon appétit. Τώρα την ημέρα ξαναπάνε και ο Γάλλος έρχεται αρχικά. Λέει τον ο Μιχάλης bon appétit. Λέει τον ο Γάλλος Μιχάλη Σαλούστρος.